Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Πριν ξεκινήσουμε για τη θεματολογία, θα ήθελα να σου πω ότι το Shocking Crimes κανονικά ήταν να ξεκινήσει με διπλό επεισόδιο για μια εξίσου σοβαρή υπόθεση, αλλά Σπύρο, μετά τη σπόντα που μου έριξες, δεν μπορούσα να το παραλείψω. Οπότε, επειδή μου κέρδισες περισσότερο το ενδιαφέρον, έψαξα την υπόθεση και ελπίζω να αρέσει και στους υπόλοιπους. Περισσότερες λεπτομέρειες θα δούμε στη συνέχεια του βίντεο. Πριν ξεκινήσουμε, φυσικά να σου υπενθυμίσω ότι έρχονται Χριστούγεννα, πρέπει να πάρεις δώρα. Και τι πιο ωραίο δώρο από ένα ρολόι, κάποιο κόσμημα της επιλογής σου. Γι' αυτό και εγώ με την εταιρεία Daniel Wellington, μια υπέροχη σκανδιναβική εταιρεία κοσμημάτων, σου κανόνισα να έχεις 16% έκπτωση σε όλα τα προϊόντα της. Γι' αυτό τρέχα και μην χάσεις αυτή την ευκαιρία. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με μία μορφή ιδιοφυΐας, με έναν καλλιτέχνη φωτιά. Και φυσικά μιλάω για τον Dimebag Darrell, έναν καλλιτέχνη φανταστικό, έναν κιθαρίστα και ήταν φυσικά κιθαρίστας στον Παντέρα. Γεννήθηκε στο Τέξας και από πολύ μικρή ηλικία μπορώ να πω ότι είχε μεγάλη έφεση προς την κιθάρα. Μάλιστα δημιούργησε τους Παντέρα που ήταν κυρίως γνωστοί για το Graveyard Gate και το Cowboys from Hell. Είχε πολύ πάθος για τη μουσική και είχε μια ιδιαιτερότητα να κάνει τα solo του να μοιάζουν με sequel. Πράγμα που θα σας αφήσω βέβαια φυσικά και κάποια τραγούδια να ακούσετε στην περιγραφή για να καταλάβετε τι εννοώ. Και ίσως και σας βάλω και κάποια στιγμιότυπα από συναυλίες κάτω για να μπορέσετε να καταλάβετε γιατί μουσική διάνοια μιλάμε. Ο Darrell ήταν ένας έξυπνος άνθρωπος, ένας χαρισματικός άνθρωπος και αυτό το έβγαζε πάρα πολύ στη μουσική του. Δυστυχώς οι Παντέρα το 2003 διαλύθηκαν για διάφορους λόγους, κυρίως εσωτερικές διαμάχες που υπήρχαν μέσα στο band και αυτό οδήγησε στο 2004 να δημιουργηθούν οι Damage Plan, οι οποίοι έκαναν την πρώτη του συναυλία τον Δεκέμβριο του 2004. Ένα μοιραίο βράδυ που στιγμάτισε πάρα πολλούς ανθρώπους και φυσικά από εκεί και έπειτα είναι μια άνοδος προς την ασφάλεια, προς την καλύτερη ασφάλεια στους δημόσιους χώρους και ιδιαίτερα στις συναυλίες και το πώς η ψυχική υγεία επηρεάζει έναν άνθρωπο. Δεν θα πω πολλά πράγματα γιατί θα αποκαλύψω και πράγματα που θέλω να πω στη συνέχεια. Ενώ φαινόταν ότι θα ήταν μια συναυλία η οποία θα μείνει αξέχαστη και μια συναυλία η οποία θα τη θυμούνται για την ενέργεια, για το υπέροχο μουσικό θέαμα, τελικά έμεινε αξέχαστη γιατί ένας 25χρονος πρώην πεζοναύτης ανέβηκε πάνω στη σκηνή, όπλισε πυρά και σκότωσε τον Darrell, σκότωσε έναν τεχνικό, έναν της ασφάλειας του συγκροτήματος και έναν θαυμαστή ο οποίος προσπάθησε να τραβήξει τον Darrell για να τον σώσει. Όταν τον συνέλαβαν, τον 25χρονο πρώην πεζοναύτη, ισχυρίστηκε ότι όλα αυτά έγιναν για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί το συγκρότημα που αγαπούσε οι Παντέρα δηλαδή διαλύθηκαν και δεύτερον, ισχυρίστηκε ότι ο Darrell έκανε επιτυχία πάνω στα δικά του βήματα, δηλαδή ότι έκανε επιτυχία πάνω σε δικές του μουσικές επενδύσεις. Εγώ θα πω.
είναι ένα συγκεκριμένος όρος τον οποίο δεν μπορώ να θυμηθώ, γι' αυτό θα σας τον αφήσω κάτω σας στην περιγραφή. Αυτό που δεν γνωρίζανε μέχρι να έρθουν τα reports ήταν ότι ο συγκεκριμένος 25χρονος πρώην πεζοναύτης είχε απολυθεί από τη δουλειά του για ψυχιατρικούς λόγους. Και αυτό πιστεύω ότι είναι ένα μέσο αμέλειας είτε που δεν φρόντισε για την ψυχική του υγεία, είτε γιατί οι άλλοι δεν φροντίσαν να παρατηρήσουν λίγο καλύτερα την ψυχική υγεία αυτού του ατόμου. Γιατί το να πας να ανέβεις σε μια σκηνή και να θερήσεις κόσμο μόνο επειδή διαλύθηκε το αγαπημένο σου συγκρότημα είναι εξαιρετικά τραγικό. Δεν μπορώ να καταλάβω πως ένας άνθρωπος παρατηρεί ότι ένας άλλος αντιμετωπίζει ψυχιατρικές ασθένειες τόσο σοβαρού τύπου και τα αμελεί. Δεν μπορώ να καταλάβω πως δεν το είχαν παρατηρήσει εξ αρχής και πως η οικογένειά του το άφησε χωρίς να αντιμετωπιστεί ή να προσπαθήσει, ρε παιδάκι μου, να αντιμετωπίσει. Γιατί αντικειμενικά η παρανοϊκή σχιζοφρένεια δεν είναι κάτι το οποίο θεραπεύεται, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν και κατάλληλες θεραπείες για αυτό, που πιστεύω ότι μπορούσαν τότε να είναι εφικτές. Όχι όπως σήμερα, αλλά σε ένα καλό σημείο. Η παρακαταθήκη που άφησε λοιπόν ο Ντάρελ είναι αμύθιστη, είναι τεράστια. Από τραγούδια, από συνεντεύξεις, από διάφορα πράγματα. Ο άνθρωπος ήταν μουσική διάνοια, όπως προανέφερα, και αυτό φαίνεται σε όλα τα τραγούδια. Δεν μπορώ να εξαιρέσω κάποιο από όλα όσα έχω ακούσει, γιατί εχθές έκανα μια πάρα πολύ εκτενή έρευνα και βρήκα πάρα πολλά πράγματα. Και γενικά, καθώς καθόμουν και το ερευνούσα, γιατί καθόμουν όλο το βράδυ και το ερευνούσα, η αλήθεια είναι, και έκατσα και το έψαξα πάρα πολύ, μπορώ να σας πω ότι η μουσική του και τα λόγια που έλεγε στις συνεντεύξεις του ήταν πολύ... να το πω... ήταν πολύ σωστά δομημένες, πολύ θετικές προς το κοινό. Δηλαδή, δεν μπορούσες να ακούσεις αυτόν τον άνθρωπο και να πεις ότι αυτός είναι κακή επιρροή. Δεν μπορούσες να το αντιληφθείς αυτό. Βασικά, φαινόταν ένας άνθρωπος ο οποίος ασκούσε θετική επιρροή και ασκεί θετική επιρροή μέχρι και σήμερα, γιατί πολλοί κιθαρίστες θεωρούν τον Ντάρελ ως πρότυπο, γιατί αντικειμενικά είναι ένα καταπληκτικό μουσικό πρότυπο. Φυσικά μετά τον θάνατό του, περιοδικά όπως η Guitar World αφιέρωσε τεύχη ολόκληρα, πραγματικά τεύχη ολόκληρα για αυτόν τον καλλιτέχνη. Διάφορα συγκροτήματα όπως η Metallica και οι Slayers κάλεσαν τον κόσμο σε συναυλίες που έχουν κάνει για αυτόν, που έχουν αφιερωθεί σε αυτόν. Έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα για αυτόν τον άνθρωπο και πραγματικά εύχομαι και οι επόμενες γενιές να μπορούν να απολαμβάνουν αυτή την κληρονομιά και μετέπειτα και να το θεωρούν κάτι μοναδικό, γιατί πιστεύω ότι ήταν από τους μόνους καλλιτέχνες που μπορούσαν να κάνουν ένα solo sequel και το δίνω. Επειδή όμως είπα πάρα πολλά, τα υπόλοιπα θα τα αφήσω απάνω σας. Μέχρι την επόμενη φορά μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα share, ό,τι εσείς πιστεύετε καλύτερα. Και αφήστε μου επίσης και κάτω στα σχόλια ένα τραγούδι του αγαπημένου σας αυτού καλλιτέχνη, όσοι τον ξέρετε.
και μέχρι την επόμενη φορά μείνετε συντονισμένοι.